Γεια σας παιδιά, είμαι η Χριστίνα και σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι που τρώμε κάτι snacks που είναι από Pringles και είναι έτσι, είναι αυτό εδώ πέρα. Είναι έτσι, είναι με την πίτσες, τη λένε πίτσες νομίζω, και έχω φάει μόνο με κρεμμύδι, αλλά αυτό είναι με μπαχαρικό, είναι με πάπρικα όπως λέει και εδώ πέρα. Κάτσε να πάμε να τα ανοίξουμε. Κάτσε να βγάλουμε ένα, με πάπρικα θέλω, με μπαχαρικό δηλαδή. Να το κλείσουμε. Για αυτό έχει αρκετή πάπρικα. Είναι αρκετή και πάμε να δοκιμάσουμε. Κάτσε να ακουστεί ο ήχος. Τι φάση. Τέλος πάντων. Είναι ωραία. Είναι αρκετά ωραία. Αλλά πάμε να δοκιμάσουμε κι άλλο, γιατί μου αρέσει. Για να ξαναδοκιμάσω. Τα αγαπώ, παιδιά. Παιδιά, θα τους βάλω ένα 8,98 στα 10. Είναι πολύ ωραία. Βασικά είναι 8,15 στα 10. Ενώ στο κρεμμύδι που το έχω δοκιμάσει θα του βάλω ένα 8, παιδιά. Να τα πάρετε. Βασικά θα μου... Ναι, είναι πολύ ωραία και τα πήρα από ένα περίπτερο. Τα έχει και... Βασικά θα μου πεις από πού να τα πάρεις. Από ένα περίπτερο. Και... Να σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι. Εγώ με τα Pringles, τα Mario, σας αποχαιρετούμε. Γεια σας!